Βγάζοντας λοιπόν πολλές εταιρείες νέες συσκευές value for money, η League δεν μπορούσε να μείνει πίσω. Έτσι και αυτή με τη σειρά της έβγαλε το League M8, ένα οικονομικό phablet για όσους αγαπούν τη μεγάλη οθόνη αλλά και τα καλά χαρακτηριστικά που διαθέτει. Είμαι ο Μάρος Γκορτσίλας από το Review Theory GR και σήμερα θα δείτε το unboxing και review του League M8. Ανοίγοντας την συσκευασία, αντικρίζουμε το κινητό όπου το αφήνουμε και στην άκρη για να δούμε τα παρελκόμενα. Όπου είναι μια ultra thin θήκη σιλικονένια, το power brick, το καλώδιο USB για την φόρτισή του, τα ακουστικά, την αποσπόμενη μπαταρία και τέλος τα manual. Περνάμε στην εξωτερική του εμφάνιση όπου θέλω να πω ότι είναι ωραία και ευχάριστη στο χέρι, με τα diamond cuts να βοηθάνε ακόμα καλύτερα στο grab αλλά και να δίνουν ένα κομψό σχεδιασμό στο αλουμινένιο σασί του. Από την μπροστά πλευρά έχουμε την οθόνη αφής 7,5 inch ανάλυσης 1280x720p, δηλαδή HD, όπου βγάζει ωραία και ομαλά χρώματα χωρίς να κουράζεται το μάτι. Επιπλέον έχει προστασία Gorilla Glass 4. Εδώ θέλω να αναφέρω ότι έρχεται και με προεγκατεστημένο screen protector. Πιο πάνω έχουμε τον αισθητήρα, το δυνατό ακουστικό και την selfie κάμερα των 8 MP. Από την πίσω πλευρά έχουμε το αποσπόμενο καπάκι για την είσοδό μας στα δύο slot των SIM και το slot της κάρτας μνήμης. Πιο πάνω έχουμε την κάμερα 13 MP και το διπλό LED flash. Επιπλέον βρίσκουμε τον αναγνώστη δακτυλικών αποτυπωμάτων όπου είναι καλούτσικος, απλά μερικές φορές αργεί 1 με 2 δευτερόλεπτα για να ξεκλειδώσει. Και πιο κάτω συναντάμε το δυνατό μας ηχείο. Από την κάτω πλευρά έχουμε το μικρόφωνο μας και την micro USB θύρα για την φόρτισή του, όπου από το 0 έως το 100% κάνει περίπου 2,5 ώρες, λόγω της μπαταρίας των 3.500 mAh, όπου βγάζει άνετα 2 μέρες. Από την δεξιά πλευρά ζει το power button και λίγο πιο πάνω τα volume rockers. Τέλος, από την πάνω πλευρά βρίσκουμε την υποδοχή των ακουστικών μας. Ο εσωτερικός του κόσμος είναι ένας τετραπύρινος MediaTek 6580 χρονισμένος στα 1,3 GHz, με την GPU να παίρνει ευθύνη η Mali TUF 720 MP2 χρονισμένη στα 400 MHz, με την RAM 2 GB να βοηθάει στο σύνολο σε όλες τις εφαρμογές να ανοίγουν σωστά και στα πιο απαιτητικά παιχνίδια να μην κολλάνε. Ο εσωτερικός χώρος του είναι 16 GB με υποδοχή κάρτα μνήμης για επέκταση μέχρι και 128 GB. Το League M8 έρχεται με Android 6 Marshmallow, όπου είναι σχεδόν ίδιο με το stock Android, με μερικές τροποποιήσεις της League. Η συσκευή διαθέτει πλήρως ελληνικό μενού με την μόνη διαφορά, ο launcher, δηλαδή η επιφάνεια εργασίας του, είναι στα αγγλικά, αλλά δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα διότι μπορείτε να κατεβάσετε έναν από το Play Store στα ελληνικά. Λειτουργικά λοιπόν το software με το hardware έχουν παντρευτεί τόσο καλά που δεν υπάρχουν κολλήματα και bugs. Η Data Media είναι ο αποκλειστικός εισαγωγέας της League στην Ελλάδα και μπορείτε να βρείτε τα προϊόντα της League στο www.datamedia.gr σε πολύ προσιτές τιμές. Ήμουν ο Μάρος Γκορτσίλας από το Review Theory GR. Ευχαριστώ που μείνατε μέχρι και τώρα στο βίντεο. Μείνετε συντονισμένοι διότι έρχονται πολλά νέα προϊόντα.